Δίπλα στο παράθυρο. Ένα αφήγημα του Κώστα Λεϊμονή από το blogspot kostasleimonis.blogspot.com. Το ξυπνητήρι χτύπησε στις 7 ακριβώς. Ας τολμούσε να παρακούσει την εντολή που του είχε δοθεί. Θα πήγαινε να έκανε παρέα σε αυτό που είχε πάρει τη θέση του λίγες μέρες πριν. Σηκώθηκε από το κρεβάτι έχοντας γροθιές στα χέρια της πάνω στο στρώμα. Επαλήθευσε τη δύναμή της και τη χαρά της. Παραμονή Χριστουγέννων. Φόρεσε τις παντόφλες της και σνομπάροντας τη μαγκούρα από τη λαχτάρα της προσμονής, πλύθηκε, ντύθηκε και ξεκίνησε τις δουλειές. Είχε καιρό να δει τον εγγονό της. Όλο διάβασμα, φροντιστήρια, εξόδους με φίλους και πάρτι. Καμιά από τις προτεραιότητες του δεν ήταν η επίσκεψη της γιαγιάς. Τον συμμεριζόταν όμως. Παρόλο που όταν ήταν στην ηλικία του, η μοναδική της έξοδος ήταν η κυριακάτικη εκκλησία και ίσως κάποιος γάμος ή βάφτιση από το σόι. Εντούτοις μπορούσε να προσαρμοστεί στα πρέπει των καιρών. Έφτιαξε τα υλικά για το φύλλο και άρχισε να το ανοίγει. Η γέμιση ήταν έτοιμη. «Μπακαβά», έλεγε όταν ήταν ακόμα μικρός. Το αγαπημένο του γλυκό. Μπορεί να ήταν Χριστούγεννα και τα ζαχαροπλαστεία να είχαν γεμίσει με μελομακάρονα και κουραμπιέδες, αλλά αυτή θα του έκανε μπακαβά. Μόλις τον έβγαλε από το φούρνο, η οσμή της επιτυχίας της έσπασε τα ρουθούνια. Αφού ξαπόστασε λίγα λεπτά, άρχισε να συμμαζεύει λίγο το καθιστικό. Όχι ότι είχε τίποτα, αλλά έπρεπε να καλύψει την ανησυχία της. Την άλλη μέρα το πρωί θα τέλειωνε με τη γαλοπούλα, τις πατάτες και τις σαλάτες και θα τους περίμενε με ανοιχτές αγκάλες. «Καλώς ήλθατε», τους είπε με ένα ασυγκράτητο πλατή χαμόγελο μόλις πάτησαν στο ξύλινο πάτωμα του σπιτιού. Αγκάλιασε τον εγγονό της όπως το λούτρινο αρκουδάκι που είχε παιδί. «Πώς και τόσο νωρίς? Θέλει ακόμα περίπου 1 ώρα το φαΐ να γίνει». «Ξέρεις, μητέρα, δεν θα καθίσουμε εδώ», της απάντησε με ελαφρώς κατεβασμένο το κεφάλι η κόρη της. «Πάμε στο σαλόνι αν θέλετε. Έχω ανάψει και τα σώματα για ζέστη». «Όχι, εννοούσα δεν θα φάμε εδώ». «Μα έτσι δεν είχαμε πει». «Τι λένε αυτοί, Διονυσάκο? Εγώ που σου έφτιαξα μπακαβά». Τα μάτια του εγγονού έλαμψαν. «Δεν γίνεται, μητέρα. Μας έχει καλέσει ο διευθυντής στο σπίτι του. Δεν μπορούμε να του αρνηθούμε». «Και τόσο φαγητό τι θα το κάνω? Και τον μπακλαβά?» «Θα έρθουμε αύριο. Και αύριο Χριστούγεννα είναι». Η κόρη της χάιδεψε την πλάτη και της ευχήθηκε χρόνια πολλά. Φίλησε στο μάγουλο τον εγγονό της και ξεπροβόδισε το γαμπρό της που ακολουθούσε τους άλλους δύο. «Καλά να περάσετε», τους είπε γλυκά και με ένα χαμόγελο που έσβησε απότομα στο κλείσιμο της πόρτας. «Μήπως δεν έπρεπε να την αφήσουμε μόνη?» αναρωτήθηκε προς το σύζυγό της η γυναίκα καθώς έφευγαν. «Δεν μπορείς να αρνηθείς την πρόσκληση του διευθυντή. Σε τέτοιες εποχές πρέπει να τα έχεις καλά με τους ανωτέρους σου», της είπε ο άντρας της και πάτησε πιο έντονα τον γκάζι. Εκείνη την ώρα, πίσω στο πατρικό σπίτι, η πρώτη νυφάδα έπεσε στο πεντακάθαρο τζάμι του παραθύρου. Κι άλλη μία. Τώρα πια χρειαζόταν τη μαγκούρα της. Της είχαν στερέψει τα χαμόγελα. Και πού να πήγαινε? Ένα καλό εστιατόριο ήξερε μονάχα. Βρισκόταν κοντά στη γειτονιά, 5 λεπτά με το αμάξι. Και της έλεγε ο συγχωρεμένος ο άντρας της: «Μάθε να οδηγείς, να μην χρειάζεσαι κανέναν άλλον». Όχι αυτή. Βασιζόταν στην έπαρση της νιώτης της και στην ελπίδα ότι ο άντρας της δεν θα πέθανε ποτέ. Και τώρα δεν μπορούσε να πάει στο μαγαζί που γιόρταζαν μαζί όλες τις επετείους τους. Ούτε οδηγούσε, ούτε μπορούσε να αφήσει μόνο του το σπίτι. Και τόσα φαγιά τι θα τα έκανε? «Ας έρχονταν», αντιμίλησε φωναχτά και με θυμό στις σκέψεις της. Με το που την κάλεσαν στο τηλέφωνο από την εταιρεία του ραδιοταξί, έσβησε με μια στην τηλεόραση, σιγούρεψε ότι το ακριβό της κολλιά ήταν καλά δεμένο γύρω από το λαιμό της και βγήκε από το σπίτι. Το εστιατόριο ήταν λίγο πιο μακριά από ό,τι πίστευε. Τελικά, όσο μεγαλώνει ο χρόνος, μεγαλώνει και η απόσταση. Ήταν ο τελευταίος της συλλογισμός πριν πληρώσει τον οδηγό,
στον οποίο απάντησε χωρίς δεύτερη σκέψη όχι στην ερώτησή του αν χρειαζόταν βοήθεια για να κατέβει. Οι περισσότεροι πελάτες είχαν φύγει, οπότε βρήκε μια καλή θέση δίπλα στο παράθυρο. Το χιόνι άρχισε να πέφτει πιο πυκνό. Αφού την σέρβιραν, ύψωσε ελαφρώς το ποτήρι της προς τη μεριά του πεζοδρομίου και είπε μια γουλιά κρασί. «Χρόνια πολλά», ευχήθηκε από μέσα της, κοιτάζοντας με χαμόγελο δύο περαστικά παιδιά, σαν να έκανε σε εκείνα την πρόποση. Χαζογέλασαν με την εικόνα της και συνέχισαν το δρόμο τους. Εκείνη πάντως είχε ευχηθεί σε κάποιον.